Γεια σας, παιδιά! Λοιπόν, έβαλα πρόσφατα ένα post στο Instagram και πάσα να μου πείτε διάφορα προβλήματα που αντιμετωπίζετε εσείς ή γύρω σας ή κάποιος φίλος σας. Και γιατί όχι, αν τα καταφέρω να το λύσω μόνος με το πρόβλημα σας ή αν θέλετε να με βοηθήσετε εσείς, κάτω στα comment απαντήσετε. Πάμε στην πρώτη ερώτηση. Πρώτη ερώτηση, με νευριάζει ο αδερφός μου, τι να κάνω. Τι να κάνεις. Πιστεύω ένα αδερφός σου δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Το αντίθετο πιστεύω. Μπορείς να κάτσεις και να μιλήσεις σοβαρά μαζί του και να λύσετε το πρόβλημα σας. Ή να βρείτε έναν κοινό ενδιαφέρον που είσαι εσύ και ο αδερφός σου και να περνάτε καλά μαζί. Ένα αδερφός σου δεν μπορείς να το βαρεθείς έτσι εύκολα. Τι σκατά είναι τούτο. Οι rappers του YouTube και εσύ με thumbnail. Εσύ τη φάτσα μου πάνω. Τι σκατά. Τέλος πάντων, πάμε να το δούμε. Να φέρω και πιο κοντά το μικρόφωνο να μπορώ να μιλώ καλύτερα. Λοιπόν, πάμε. Yo, καρπούζης MC in the house. Όχι, χωρίς πλάκα όμως. Έχω παρατηρήσει τον τελευταίο καιρό ότι η rap κουλτούρα στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στα μικρά παιδιά έχει γίνει πολύ διάσημη τελευταία. Δεν ξέρω. Λοιπόν, με λίγα λόγια θέλει να ερωνευτεί τους μικρούς που κάνουν rap. Και πιστεύω θέλει να πει κάτι άσχημο για να μας κάνει να νιώσουμε άβολα εμάς, τους μικρούς rappers. Ρέσεις με 3 χρόνια, καρπούζι. Κρίμας και είχα σε πολλά ψηλά σαν YouTuber, αλήθεια. Υποστήριξα σε και παγιά στους φίλους μου. Πάντα άλλους φίλους μου, τους φίλους να σου κάνουν subscribe. Είχα subscribe που το 2014. Και μάλιστα για να καταλάβεις πόσο μεγάλος φαν ήμουν, υποστήριξα σε και πριν 6 μήνες σε ένα βίντεο που έκαμες. Ο τίτλος λέγεται Εφηβικά Complex. Και μάλιστα το δαμε το comment που σου έκαμα. Αλλά δεν το εκτίμησες, φίλε μου. Τέλος πάντων, επειδή ξέρω να σχολιάσεις και άλλους rappers, πάμε να βρούμε τον εαυτό μου. Γιατί στην ουσία είναι εμένα που θέλω να δω τι είπες. Πάμε να δούμε. Πάμε στο τρίτο και πιο βασικό για αυτό το βίντεο. Και για ποιον είναι ο λόγος πιο βασικό. Γιατί ο συγκεκριμένος δεν θα έμπαινε τόσο στην κατηγορία του παιδάκι. Πάλε καλά που το κατάλαβες, φίλε, χάρη. Γιατί έχουμε 2 χρόνια διαφορά. Μπορεί και 3, έλεος. Τέλος πάντων. Ο συγκεκριμένος είναι YouTuber εδώ και καιρό. Ο συγκεκριμένος όντως έκανε παραγωγή για αυτό το κλιπ και το τραγούδι. Thank you. Και το αποτέλεσμα ήταν λίγο καλύτερο από αυτό που ήταν του GM. Λίγο χειρότερο από τον Αλέξανδρο Λογοθετήδη με τα Χριστούγεννα. Ήταν κάπου για. Hey, έφυγε σου η κάμερα. Τέλος πάντων, γιατί με συγκρίνεις με κάποιους άλλους. Τέλος πάντων, δικαίωμα σου να κάνεις ό,τι θέλεις. Πότε να αρκέψει να βλέπει το τραγούδι μου. Ανάμεσα, ρε παιδί μου. Γιατί γεννά. Γενικά του Μπιόνι, είχα δει κάποια βίντεο από αυτόν. Και ήξερα ότι κάνει καλούτσικη δουλειά σε YouTuber. Δηλαδή, ξέρεις, βλεπόταν κλπ. Και όταν είδα ότι έβγαλε ένα έτσι τραγούδι, λέω, λογικά θα είναι ωραίο, ρε παιδί μου. Θα έχει κάνει, θα το έχει δουλέψει, θα είναι ωραίο. Και βγήκε αυτό. Και. Ηρωνεύεται πάλι, ε. Σοβαρά, μέχρι να κάνει τραγούδι. Μωμά, μάνα μου, φίλο μου, μάνα. Με λίγα λόγια, κάνει μου διαφήμιση τώρα το τραγούδι μου. Επειδή έχει 100.000 γράφει, τζαμέ. Τώρα έχει 120. Οπότε από το intro, ο Mario Tube μας προετοιμάζει ότι θα ακούσουμε ένα πολύ γαμάτο τραγούδι. Γιατί ακόμα και ο φίλος του πήγε να τον κράξει, άκουσε το τραγούδι και λέει μαλάγα, πολύ καλό. Εν έχει ουσία τούτο που είπες, αλλά εντάξει, οκ. Θέλω να δω τα πράγματα που είπε μέσα, σαν άκουε το τραγούδι. Γιατί αντιγράφω, ε. Αντιγράφω, επειδή μ' αρέσει. Φύγε από τη μέση. Ωραίος, χορεύκει το τραγούδι. Θα το ξαναγυρίσει τώρα αυτό, γιατί τραγούδισε λίγο. Φύγε από τη μέση. Αν είχα ευκαιρία θα μην και το μέση. Ό,τι μου λες σε έχω χέσει. Θα τη γράφω ώσπου να πεθάνω. Ο κόσμος. Τώρα απλά κάθεται και βλέπει το τραγούδι μου. Να το προχωρήσουμε λίγο νομίζω. Α, δάμε. Μέχρι στιγμής αυτά που έχουμε παρατηρήσει στο κλιπ. Που έχω παρατηρήσει εγώ τουλάχιστον. Είναι οι πιο εύκολες ρήμες που θα μπορούσε να γράψει άνθρωπος στον κόσμο. Εύκολες ρήμες. Είναι φύγε από τη μέση. Θα μιμόμουν και το μέση. Είμαι λέση, σε έχω χέσει. Είναι απλά οι πιο εύκολες ρήμες που μπορούσε να γράψει άνθρωπος. Δηλαδή, ο John TV θα μπορούσε να τα γράψει αυτά. Δείτε. Ένα λεπτό. Φίλε μου, δεν καταλάβεις καθόλου που σάτυρα. Δεν ξέρεις τι σημαίνει σαρκασμός. Βάλω λίγες λέξεις, αστείες λέξεις. Για να βγάλω έναν 2 λεπτό τραγούδι. Γιατί στην ουσία ξεκινώ με έναν μιλητό. Δηλαδή μιλώ με το μας. Στην ουσία περνά το λεπτό και στο τέλος βάλω και συν 40 δευτερόλεπτα. Να μπορείτε να κατεβάσετε το τραγούδι και το τέλος. Να μπορώ να έχω έναν τέλος. Οπότε πάει 2 λεπτά. Τι περιμένεις να έχει παραπάνω λέξη. Εντάξει, άποψη σου σίγουρα. Δεχτή. Δεν είπες κάτι άσχημο, αλλά εντάξει, δεχτή. Κάτι γράφεις όπως ο Mario Tube. Αν θέλεις να γίνεις διάσημος, πρέπει να μάθεις. Ναι. Να τη γράφεις. Τώρα βλέπει μόνο το τραγούδι μου. Να τη γράφεις. Α, λάμε. Λοιπόν.
Οπότε τώρα που τέλειωσε και το τραγούδι, προσπαθήσουμε να ψάξουμε την ουσία του τραγουδιού γιατί θέλει να. Άρα, περίμενες να τελειώσει το τραγούδι και μετά να πει την άποψή σου. Αν και είπες μερικά αρνητικά πράγματα, αλλά εντάξει, δεχτά σίγουρα. Μας πει αυτό το τραγούδι. Πρακτικά η ουσία του τραγουδιού είναι ακριβώς αυτό που λέει ο τίτλος και θα μπορούσε να μείνει μόνο στον τίτλο και να μην γράψει τίποτα γιατί σε όλο το τραγούδι απλά λέει το πόσο. Βασικά κάνει πλάκα με το πόσο και καλά καλό είναι να τη γράφεις και πώς θα γίνεις διάσημος YouTuber να τη γράφεις. Και αυτό υποτίθεται είναι κάτι αστείο και πρέπει να γελάσεις και να θεωρήσεις ένα πολύ καλότερο τραγούδι, αλλά είναι ένα κακό τραγούδι γιατί έχει κακούς στίχους. Κακόν δεν τραγούδι. Έχεις βάλει. Πρακτικά είναι ένα τραγούδι που όλοι οι στίχοι λένε αντιγράφω γιατί μου αρέσει. Θα μιμώ μου και το μέση, θα γίνω διάσημος όταν αντιγράφω. Σας γαμάω πάνω στο βράχο. Αυτό δεν το είπα, εγώ το πρόσεξα. Ανεβαίνω στο βράχο, σας γαμάω στο βράχο. Είμαι ένας βράχος. Είσαι ένας βλάχος. Έγραψα καλύτερο τραγούδι από το Μάλλον Στριμπέ σε 24 λεπτά, μαλάκι. Πίσω. Και ανεβαίνω στο βράχο, σα γαμάω στο βράχο. Τι είμαι ένας βράχος. Είσαι ένας βλάχος. Έγραψα καλύτερο τραγούδι από το Μάλλον Στριμπέ σε 24 λεπτά, μαλάκι. Το γάμισε. Με γάμισε. Και... σε... μαλάκα, είμαι. Αμάν. Είμαι τόσο νευριασμένο τώρα. Αμάν. Φίλε, δεν με ξέρει καν. Δεν ξέρει που πάντα τέσσερα σου. Φίλε, είμαι ο καλύτερο αντίστρακα. Αλήθεια τώρα. Βρίσκω ένα beat. Εγάμισε. Λοιπόν, χρειάζομαι ούτε μικρόφωνο. Ούτε μικρόφωνο. Λοιπόν, ήβρα μια μουσική τώρα πάμε. Έλα. Έγραψα 2 λεπτά στίχους, εντάξει, 2 λεπτά. Είμαι ο καλύτερο αντίστρακα, φίλε. Είμαι ο καλύτερο, ρε φίλε. Ακούσε. Πάμε. Καρπούζι. Φάε λίγο να σε τσούζι. Δε σου κάνω τη χάρη. Μη χαίρεσαι χάρη. Μου λες ξέρεις να ραπάρεις. Είσαι ένα 18 χρονών παπάρης. Σου λένε μην κράζεις μικρά παιδιά. Και εσύ το παίρνεις πάντα σοβαρά. Τα πιο δημοφιλή βίντεο είναι με το Μίτσο. Μόνο σου δεν μπορείς γιατί είσαι για το Μπούτσο. Θέλετε συνέχεια, γράψτε μου κάτω στα comment γιατί να ετοιμάσω έναν τέλειο τίστρα γιατί δεν δέχομαι να με κοροϊδεύει κάποιος που δεν ξέρει που πάντα τέσσερα του. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, κάνετε like, αν πάμε 3.000 like υπόσχομαι σας να έρθει σύντομα έναν τέλειο τίστρα και να κάτσω κάποιες μέρες να το κάνω. Δεν ξέρετε πόσο ανεβριασμένος είμαι, I'm so mad now. Κάνετε ένα subscribe, αν φτάσουμε 50.000 subscriber ετοιμάζω κάτι wow φίλε. Τούτα λοιπόν παιδιά, κάνετε subscribe, like στο βίντεο, αν φτάσουμε 3.000 like όπως είπα και πριν, ετοιμάζω κάτι υπέροχο. Τούτο, boom ρε θυκιόλε μαύρε, boom ρε. Και εσύ το νου σας, ετοιμαστείτε.